Όταν όλα είναι καλά, οι μετοχές είναι ανίκητες. Κοιτάνε μόνο πάνω. Η αγορά αγνοεί κάθε ρίσκο και κυνηγάει το εύκολο κέρδος. Αλλά όταν το κόκκινο κυριαρχεί στην οθόνη, όπως τώρα, ο φόβος τυφλώνει τον κόσμο. Ο οποίος αγνοεί τις πραγματικές αξίες, φτάνει τις μετοχές στον πάτο και χάνει την ψυχραιμία του. Είναι όλα ψυχολογία. Σήμερα θα σου αποκαλύψω τι πραγματικά συμβαίνει στον κόσμο των επενδύσεων. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα σου αποκαλύψω τι κάνουν οι κορυφαίοι επενδυτές για να είναι αλόβητοι όταν όλοι οι άλλοι καταστρέφονται. Αν καταλάβεις αυτό, δεν θα φοβηθείς ποτέ ξανά την πτώση. Κοίτα αυτόν τον δείκτη. Είναι ο Fear and Greed Index και αυτή τη στιγμή έχει χτυπήσει βαθύ κόκκινο. Βρισκόμαστε σε επίπεδα extreme fear. Αυτό σημαίνει ότι η αγορά έχει παραλύσει από τον δρόμο. Οι επενδυτές ξεπουλάνε τα πάντα, οι τίτλοι των ειδήσεων είναι καταστροφικοί και το κλίμα είναι λες και έρχεται το τέλος του κόσμου. Αυτός ο δείκτης δεν μετράει την αξία των εταιριών, αλλά τα συναισθήματα των ανθρώπων. Όταν είναι χαμηλά, οι άνθρωποι ενεργούν με το ένστικτο της επιβίωσης. Φοβούνται ότι θα χάσουν τα πάντα. Δείτε την ιστορία του χρηματιστηρίου των τελευταίων 100 ετών. Παρατηρήστε ότι συνέχεια έχουμε καινούρια υψηλά παρά τις κρίσεις. Και δεν έχουμε περάσει και λίγες, από παγκόσμιο πόλεμο, το dot-com bubble, τη μεγάλη οικονομική κρίση του 2008, το COVID, μέχρι τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Το κοινό όλων αυτών είναι ότι κάθε φορά, οι τίτλοι στις ειδήσεις μιλούσαν για καταστροφή και το τέλος της οικονομίας. Και όμως, η αγορά επέζησε από όλα. Η κρίση είναι απλά θόρυβο στη μεγάλη εικόνα. Η ιστορία μας δείχνει ότι αργά ή γρήγορα θα έχουμε και πάλι νέα υψηλά. Επίσης κάτι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι το 62% των Αμερικανών κατέχει μετοχές. Αυτό δεν είναι απλά ένα νούμερο. Είναι η ίδια η ζωή τους. Στην Αμερική, το συνταξιοδοτικό σύστημα βασίζεται απευθείας στο χρηματιστήριο. Αν το χρηματιστήριο καταρρεύσει, εκατομμύρια άνθρωποι χάνουν τις συντάξεις τους. Πρέπει να τονίσουμε ότι όποιος κάθεται στον Λευκό Οίκο, ξέρει ένα πράγμα. Αν το χρηματιστήριο πάει καλά, οι ψηφοφόροι είναι χαρούμενοι. Αν οι μετοχές πέφτουν, η κυβέρνηση χάνει τις εκλογές. Καμία κυβέρνηση δεν θέλει να πάει σε κάλπες με το χρηματιστήριο στα τάρταρα. Και μην ξεχνάτε ότι τον Οκτώβριο του 2026 στην Αμερική γίνονται οι ενδιάμεσες εκλογές. Εκεί κρίνονται όλα τα έδρανα της Βουλής των Αντιπροσώπων και το 1/3 της Γερουσίας. Είναι η στιγμή που η κυβέρνηση θα κάνει τα πάντα για να κρατήσει την οικονομία και τις μετοχές ψηλά, ώστε να κερδίσει την ψήφο του κόσμου. Όταν λοιπόν φοβάσαι, πρέπει να θυμάσαι. Το σύστημα είναι σχεδιασμένο να προστατεύει το χρηματιστήριο, γιατί το χρηματιστήριο είναι τα πάντα στην Αμερική. Η στρατηγική των νικητών είναι, πρώτον DCA και δεύτερον ψυχραιμία. Μην προσπαθείς να προβλέψεις τον πάτο. Αγόραζε ποιοτικές εταιρείες όταν όλοι φοβούνται, εκμεταλλεύσου τις εκπτώσεις που κάνει η αγορά και άσε τον χρόνο να δουλέψει για σένα. Το 62% των Αμερικανών αυτό κάνει για να βγει στη σύνταξη. Αν θέλεις να μαθαίνεις ποιες μετοχές αγοράζω, δες τα προηγούμενα μου βίντεο και κάνε ένα subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα. Η γνώση είναι η μόνη άμυνα απέναντι στον φόβο. Αν νιώθεις ότι το βίντεο σε βοήθησε, κάνε ένα like, έτσι βοηθάς και εσύ εμένα με τον αλγόριθμο. Το περιεχόμενο αυτού του βίντεο προορίζεται αποκλειστικά για ενημερωτικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δεν αποτελεί επενδυτική συμβουλή. Οι επενδύσεις ενέχουν ρίσκο. Πριν προχωρήσετε σε οποιαδήποτε επενδυτική κίνηση, συμβουλευτείτε έναν πιστοποιημένο χρηματοοικονομικό σύμβουλο και κάντε τη δική σας έρευνα. Ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.